Σε αυτό το μάθημα θα δούμε πώς μπορούμε να ενσωματώσουμε ένα βίντεο μέσα στο Moodle. Επιλέγουμε τον αντίστοιχο πόρο, που είναι η ετικέτα. Στο κείμενο εδώ της ετικέτας θα γράψουμε τον τίτλο του βίντεο, για παράδειγμα «Δημιουργία μαθήματος». Θα το μορφοποιήσουμε όπως θέλει ο καθένας. Και ακριβώς από κάτω θα βάλουμε το βίντεο, το οποίο πρέπει να το βάλουμε μέσω κώδικα HTML. Δηλαδή επιλέγουμε τον κώδικα αυτόν εδώ, κατεβάζουμε, πατάμε Enter για να κατέβει και να πάει εδώ πέρα ο κέρσορας και πάμε στο άλλο το παράθυρο που έχουμε το βίντεο ανοιχτό μέσα από το YouTube να το επιλέξουμε. Το επιλέγουμε, πατάμε αποστολή και μετά ενσωμάτωση. Πρέπει να αντιγράψουμε αυτό εδώ, αντιγραφή το αντιγράφουμε και να το επικολλήσουμε σε αυτό εδώ το σημείο, επικόλληση. Και μετά πατάμε ενημέρωση. Έχει εμφανιστεί το παράθυρο, το οποίο πρέπει να το κεντράρουμε. Τοποθετούμε τον κέρσορα εδώ κάτω δεξιά στη γωνία και μετά πατάμε να πάει στο κέντρο. Αν θέλουμε τα κενά μπορούμε να τα ρυθμίσουμε κανονικά, όπως θέλουμε. Οι ρυθμίσεις να είναι προβολή, να είναι ορατό. Τα γνωστά αυτά δεν τα πειράζουμε. Και η ολοκλήρωση δραστηριότητας, αν θέλουμε αν θέλουμε ο χρήστης να μπορεί να το από μόνος του να το σημειώσει ότι είναι ολοκληρωμένο, θα πρέπει να έχουμε επιλέξει αυτήν εδώ την επιλογή. Αποθήκευση και επιστροφή. Το σημαντικό είναι ότι μέσα από τη σελίδα του YouTube μπορούμε να επιλέξουμε την διάσταση που θα μας ανοίξει το παράθυρο. Εγώ είχα επιλέξει την πιο μικρή και αυτό το συνήθως είναι κλικαρισμένο. Πρέπει να μην το έχουμε επιλέξει έτσι ώστε να εμφανίζεται μόνο το βίντεο, το συγκεκριμένο και όχι τα υπόλοιπα που δείχνει το YouTube. Να το δούμε, είναι έτοιμο. Έτσι εμφανίζεται. Πατώντας το play παίζει κανονικά.